Λοιπόν, καλημέρα και σήμερα. Τι έχουμε, 17 βέβαια ο μήνας, βροχή. Το ότι είμαι ελαφρώς σουμούς και έχει να κάνει καθαρά και μόνο με το ότι μόλις μπήκα στο σπίτι και μου αρέσει να περπατάω σαν τα σαλιγκάρια, να βγαίνω έξω με το που δω να βρέχει. Πάμε, εκτός ύλης, Βασίλης Βασιλιάδης, πρωτοσέλιδα εφημερίδων. Σήμερα λέω να προσθέσουμε και κάποια site, για να τα δούμε λίγο. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Λοιπόν, πάμε. Κάτι δεν μ' αρέσει όμως. Τέλος πάντων. Θα το δούμε. Θα το διαπιστώσουμε. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, πάμε με τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων για άλλη μία φορά. Ξεκινώντας, έχουμε σήμερα πρωτοσέλιδα εφημερίδων. Θα έχουμε κάποια site τι ακριβώς γράφουν τη στιγμή ακριβώς που θα τα αναγνώσω. Όπως και βέβαια site ελληνικά, όπως και ξένα, αναφέροντας τουλάχιστον το New York Times, τον Guardian, όπως και το Al Jazeera. Τώρα, να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, να κάνουμε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε και το μάθαμε τις τελευταίες μέρες να διαβάζουμε, δηλαδή τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, ξεκινώντας όπως πάντα με την απογευματινή. Μια απογευματινή όπου στο πρωτοσέλιδό της έχει πληρωμές αναδρομικών από 4.000 έως και 6.500 ευρώ σε 350.000 συνταξιούχους. Τι άλλο έχουμε, στην πρώτη σελίδα νέο αυστηρό μήνυμα Μητσοτάκη στον Ράμα. Επίσης βλέπουμε φρίκι ρουκέτες πείνα, προφανώς αναφέρεται σε αυτά που συμβαίνουν στην λωρίδα της Γάζας. Δυσκολεύει ο δρόμος για το ευρώ του 2024 μετά την ήττα της Ελλάδας από την Ολλανδία. Θεωρώ για το συγκεκριμένο κομμάτι τουλάχιστον, μια και είπαμε είναι η αφορμή ώστε να αναφέρουμε κάποια πράγματα για το συγκεκριμένο κομμάτι, για την συγκεκριμένη ήττα μάλλον. Κύριο υπεύθυνο, θα έγραφα το όνομα Πογέτ από τη στιγμή που κάτι δεν πήγαινε καλά, φοβήθηκε το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο, το παραφοβήθηκε θα έλεγα, ενώ σε τελική ανάλυση η Ολλανδία θα έλεγα ότι είναι μια ομάδα σειρά σαν και εμάς. Τώρα πώς βρέθηκε να το φοβάται τόσο πολύ έντονα ο Πογέτ και φάνηκε κιόλας όταν πήγε πλέον, ανέβασε χαφ, όταν σχημάτισε χαφ, αμυντικά χαφ, όπως και την τριάδα με τα extreme, να παίζουν τα extreme στην ουσία, και παίξαμε ποδόσφαιρο στα τελευταία 20-30 λεπτά. Δεν θέλω να μείνω σε πρόσωπα, πιστεύω ότι η ομάδα πήγε καλά όπως δουλεύει και σε αυτό επίσης που θα έδινα, άμα δούμε το ποδόσφαιρο ως έχει και άμα δούμε τον Μπογιέτ ως έχει, θα έμενα, για να το κλείσουμε το κομμάτι ποδόσφαιρο και εθνική, θα έλεγα ότι ο άνθρωπος θέλει παίχτες, φοβάται τους ποδοσφαιριστές, ο οποίος είναι ένα σκαλοπάτι πιο πάνω. Γι' αυτό και παράδειγμα θα μείνω στον Φορτούνη, τον οποίο και τον ανάγκασε να φύγει από την εθνική. Όπως θα πρέπει να δει επιτέλους τον Ιωαννίδη, θα πρέπει να δει επιτέλους τον Γιακουμάκη και θα πρέπει να πάψει να ασχολείται με τον Παυλίδη, ένα Παυλίδη ο οποίος είναι, επειδή είμαστε στο Yes Master, κατά κάποιο τρόπο κάτι τέτοιο εγώ βλέπω, να παίζουν παίκτες οι οποίοι είμαστε στο Yes Master και παίκτες οι οποίοι δεν μπορούν να το πούνε αυτό το Yes Master, τους βλέπουμε να απομακρύνονται από την εθνική ή να μην παίζουν. Λοιπόν, αυτά ακριβώς εκείνη και το λάθος μου με τους Ολλανδούς. Αυτό είναι το κόμπλεξ συγκεκριμένα του Πογέτ που το περνάει και στην ομάδα. Και γι' αυτό και η ομάδα δημιουργεί αυτά τα προβλήματα. Θα μπορούσαμε πολύ εύκολα, πραγματικά πολύ εύκολα, να περάσουμε αυτό που είδαμε από την Ολλανδία. Και δεν μπορεί μια Ολλανδία να μας έχει ένα ημίχρονο στην πίεση. Δεν μπορεί για ένα ημίχρονο μια Ολλανδία να μας πιέζει με την έννοια ότι να παίρνουν την μπάλα τα στόπερ και να μην ξέρουν πού να τη δώσουν, οπότε ή τη διώχνουν με τη μία ή να την ξαναδίνουν πάλι πίσω στους, να την ξαναδίνουν πάλι σε Ολλανδικά πόδια. Αυτό τι σημαίνει στην τελική ανάλυση, να βλέπουμε δεύτερες και τρίτες επιθέσεις
από τους ίδιους Ολλανδούς και να βλέπουμε μια κατοχή της μπάλας πολύ μεγάλη από τους Ολλανδούς στο πρώτο ημίχρονο, όπως και να βλέπουμε βέβαια και 100 ευκαιρίες να έχει δημιουργήσει η ομάδα και πρώτο παίκτη να έχουμε τον τερματοφύλακά μας. Λοιπόν, από τη στιγμή που αποφάσισε να βγάλει την ομάδα πιο έξω στο δεύτερο ημίχρονο, από ένα σημείο και μετά στο δεύτερο ημίχρονο, η ομάδα είδαμε ότι ορθοπόδησε και δεν θα μείνω σε συγκεκριμένους παίκτες. Δεν με ενδιαφέρουν οι παίκτες, αυτούς διαλέγει, αυτούς παίζει, αλλά να παίζει, να μην φοβάται τον αντίπαλο. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, το έχει όμως μέσα του, το φοβάται, δεν πιστεύει στην ομάδα του. Λυπάμαι που το λέω, δεν πιστεύει στην ομάδα του, όταν βγαίνει και στις δηλώσεις και λέει ότι πιστεύω, λέει, ότι κάναμε το καλύτερο παιχνίδι. Τουλάχιστον εγώ αυτή η εθνική στο πρώτο ημίχρονο δεν μου θυμίζει τίποτα από την εθνική που είδα στην Ιρλανδία. Τι άλλο έχουμε, να φύγουμε όμως από τα αθλητικά. Είπαμε, ασχοληθήκαμε λίγο με τον Πογκέτ, γιατί το συγκεκριμένο παιχνίδι θα το τονίσω και θα κλείσουμε αυτό. Το έχασε ο Πογκέτ και κανένας άλλος. Και οι επιλογές του και το ότι μένει βέβαια σε αυτή την οτροπία του Yes Master. Πάμε στην ναυτεμπορική. Η ναυτεμπορική τι έχει? Η ναυτεμπορική, ποτέ το δικαίωμα του δημοσίου για φορολογικούς ελέγχους, το δικαίωμα του δημοσίου για φορολογικούς ελέγχους διαρκεί 10 έτη. Τα μετρητά φέρνουν παράταση παραγραφής. Μέση Ανατολή, η διπλωματία κερδίζει έδαφος, τελευταία ελπίδα. Αυτό το τελευταία ελπίδα, εκεί θα το ακούσουμε πάρα πολύ. Να φύγουμε και από την ναυτεμπορική, να περάσουμε στην αυγή. Μία αυγή η οποία τι μας έχει? Στο πρώτο ΙΤΑ, φωτογραφία του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Η ΙΤΑ φέρνει γκρίνια, ψυχρολουσία από το εκλογικό ράπισμα. Βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας χρεώνουν στο περιβάλλον Μητσοτάκη ευθύνες για το 13 στα 13 στις περιφέρειες, συν τους 3 μεγάλους δήμους. Αυτό πραγματικά ήταν πολύ μεγάλο χτύπημα, το ότι έχασε τους 3 μεγαλύτερους δήμους στην Ελλάδα η Νέα Δημοκρατία. Είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, αν εξαιρέσει τον Πελετίδη, το οποίο εντάξει δεν τον είχε έτσι κι αλλιώς, την Πάτρα δεν την είχε, αλλά οι άλλοι 2 δήμοι χάθηκαν. Και θα τα δούμε βέβαια και στη διάρκεια αυτά, θα τα δούμε και σε αναγραφή τουλάχιστον που έριξα μια ματιά στα site, ότι η τελευταία τετραετία τουλάχιστον, η οποία αντιμετώπισε, με τον τρόπο που αντιμετώπισε ο Μπακογιάννης στην Αθήνα, δεν μπορεί να περιμένει και τίποτα παραπάνω, και θα έλεγα ότι ακόμα και αυτό που πήρε, το ποσοστό που πήρε ήταν επιτυχία για τον ίδιο. Λοιπόν, πάμε πιο κάτω στην αυγή. Επιβάρυνση για 1,3 εκατομμύρια ελεύθερους επαγγελματίες και αγρότες. Από 1η 24 νέα αύξηση ασφαλιστικών εισφορών σε αυτές τις επαγγελματικές κατηγορίες, αναφέρεται για συγκεκριμένες. Ακόμα αυτό να είχαμε, η διάσωση του Βενιζέλου περνάει από τους ιδιώτες. Τι άλλο, άνοιξε η πλατφόρμα για το νέο εμβόλιο, θα δούμε και τι ακριβώς έχει να γίνει. Κατώτερο των παραπώνων το ισχυρό, τι ακριβώς πρέπει να βάλουμε γυαλιά να διαβάσουμε. Κατώτερο των περιπτώσεων το ESUR για τις σχηδιότητες αυτιά χιώτη. Εντάξει, δεν περιμέναμε και κάτι καλύτερο από την Ένωση Συντακτών. Έτσι κι αλλιώς ξέρουμε τι σημαίνει συγκεκριμένη. Επίσης διαβάζουμε στο πάνω μέρος της αυγής μια ευκαιρία δημοκρατίας για την Πολωνία και η Γάζα πεθαίνει, η διπλωματία κολυσιεργεί. Αυτά από την αυγή, να φύγουμε και από την αυγή, να περάσουμε στη δημοκρατία. Να τη δώσουμε μια βάση στη δημοκρατία. Έχουμε μια φωτογραφία του Άδωνη Γεωργιάδη και το ακριβώς δίπλα αναγράφει στη σέντρα Άδωνης Αυγενάκης Μπακογιάννης για την ήττα, η πιο αδύναμη κρίκη. Από πού το βγάζει τώρα η εφημερίδα? Αναζητούνται οι ένοχοι της πανολεθρίας στο δεύτερο γύρο, παρασκηνιακές αλλά και δημόσιες βολές για τα λάθη και το φαινόμενο αλαζονίας και τα φαινόμενα αλαζονίας. Μάλιστα. Επίσης γράφει μέσα ο Χαρβαλιάς, γράφει ο Κωτάκης, γράφει και ο Βέργης. Τι άλλο βλέπουμε? Οι ΗΠΑ αλλάζουν στάση και ζητούν προστασία των αμάχων της Γάζας. Στη Δημοκρατία επίσης ο Κυριάκος τηλεφώνησε στον Ερντογάν.
Eurogroup μετά τονίζει για το συναγερμό για τις επιπτώσεις του πολέμου και το δημόσιο εξαγορά ετών ασφάλισης θέλει η ΑΔΔ. Φύγαμε και από τη δημοκρατία να περάσουμε στο επόμενο πρωτοσέλιδο σιγά σιγά για να προλάβουμε να πούμε και 5 λόγια για άλλα θέματα. Όπως είπαμε, να δούμε και κάποια site θα ήθελα, πραγματικά θα ήθελα. Να δούμε λίγο αν θέλετε τον ελεύθερο τύπο, ένας ελεύθερος τύπος ο οποίος πάντα μιλάει για παροχές. 1989 νέες θέσεις στο δημόσιο, 1989 νέες θέσεις στο δημόσιο, πολλές φορές προσπαθώντας μέσα σε συγκεκριμένο χρόνο να καλύψω τα πρωτοσέλιδα. Βλέπουμε ότι γίνονται κάποια σαρδάμ. Πρέπει να τα προσέξεις, Δημητράκη, τα σαρδάμ. Λοιπόν, 1989 νέες θέσεις στο δημόσιο, προσλήψεις μόνιμων ως τέλος του έτους. Βέβαια πάντα παραγωγολογία γίνεται από τη συγκεκριμένη εφημερίδα, κρατάμε μικρό καλάθι πάντα. Οι αριθμοί της κάλπης για αποχή και ανατροπές, είπαμε από αυτές τις εκλογές, αν μπορείτε να κρατήσουμε κάτι, ήταν η αποχή η οποία υπήρχε και λίγο πολύ έπρεπε να την περιμένουμε. Την περιμέναμε, όχι έπρεπε να την περιμένουμε, την περιμέναμε. Προσωπικά θα έλεγα ότι και πολλοί πήγανε και ψήφισαν, όπως έχει εξελιχθεί αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι, το παιχνίδι εντός εισαγωγικών. Λοιπόν, που μειώθηκε, τονίζει ο ελεύθερος τύπος, που μειώθηκε δραματικά η συμμετοχή, ποιοι θα έβγαιναν με τις ψήφους του πρώτου γύρου, γιατί υποτιμήθηκαν οι γαλάζια αντάρτες, πως ο Ντανιέλ καθάρισε τη Θεσσαλία. Προφανώς αναφέρεται στον καιρό, στις πλημμύρες του Ντανιέλ που υπήρχαν στη Θεσσαλία. Τι άλλο βλέπουμε εδώ? Ισραήλ, ο γρίφος της Γάζας και τα μέτωπα με Λίβανο, Συρία. Πάλεψε μέχρι τέλους, λύγησε με πέναλτι. Αυτό πάντως πάλι αναφέρεται στην εθνική, δεν θα πούμε. Θα ήθελα να πάμε ένα σκαλί πίσω. Ισραήλ, ο γρίφος της Γάζας και τα μέτωπα με Λίβανο και Συρία. Γίνονται αυτή τη στιγμή κάποιες επικοινωνίες και πολύ φοβάμαι αυτά που γίνονται, αυτά που τουλάχιστον φαίνονται πάνω. Υπάρχουν και παιχνίδια τα οποία παίζονται και τα καλύτερα παίζονται κάτω από το τραπέζι. Βλέπουμε πλέον το Ιράν να παίρνει κάποιες θέσεις, το Ιράν να μιλάει με Ρωσία, η Ρωσία να μιλάει με το Πεκίνο. Αρχίζουν και παίζεται ένα παιχνίδι και δεν ξέρουμε πού πραγματικά θα καταλήξει. Φοβηθήκαμε ότι το μπαμ θα γίνει στην Ουκρανία, δεν έγινε στην Ουκρανία. Φοβόμαστε τώρα εδώ, δεν νομίζω. Έγινε πάλι ένα μέτρημα δυνάμεων μεταξύ τους. Εύχομαι, όπως και στην Ουκρανία, να ισχύσει αυτό το Γιάννης φοβάται το θεριό και το θεριό το Γιάννη, ώστε να μην έχουμε συνέπειες. Περαιτέρω συνέπειες τουλάχιστον. Έχουμε η αμερικανική βοήθεια στην Ελλάδα του 1920, ένα άρθρο από τον Ελεύθερο Τύπο, και να φύγουμε από εδώ και να περάσουμε στην εφημερίδα των συντακτών, όπου έχουμε που και γιατί χάνονται οι ψηφοφόροι. Η ολοένα αυξανόμενη αποχή στοιχειώνει το πολιτικό σύστημα. Επίσης και εδώ έχουμε τα αθλητικά βέβαια, αλλαγή σελίδας έφεραν οι εκλογές. Εμείς θα κάνουμε το χρέος μας, ποιος ο Τεμπονέρας το λέει, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης χάνουν πόρους και απεντάσουν αντιπλημμυρικά από το Ταμείο Ανάκαμψης. Περιφέρεια Θεσσαλία στο δύσκολο έργο του Κουρέτα και θύελλα στο ΣΥΡΙΖΑ από τις δηλώσεις της Νίνας Κασιμάτη. Επίσης διαβάζουμε Γάζα, Ισραήλ, τύμπανα πολέμου και ανθρωπιστικό δράμα. Πραγματικά, αν ήταν να επικεντρωθούμε κάπου σήμερα, είναι σε αυτό το ανθρωπιστικό δράμα και πώς αφήνουμε εμείς οι άνθρωποι να γίνονται αυτά που γίνονται αυτή τη στιγμή στη λωρίδα της Γάζας.